Αγαπημένοι μας τηλεθεατές, καλώς ορίσατε για άλλη μια βραδιά στην όμορφη εκπομπή μας και στην όμορφη παρέα μας. Σας ευχόμαστε υγεία πάνω απ' όλα και να περάσετε την περίοδο αυτή όμορφες, ζεστές, οικογενειακές στιγμές. Εμείς βέβαια δεν σταματάμε να βρισκόμαστε κοντά σας, ακόμα και αυτές τις γιορτινές ημέρες που πλησιάζουν, με τον κύριο Θάνο που όλα αυτά τα χρόνια, από το 1985 συγκεκριμένα έως και σήμερα, έχει καταφέρει μέσω των γραφείων του να ενώσει χιλιάδες ανθρώπους, να επιτελέσει αυτό το κοινωνικό έργο δηλαδή με απόλυτη επιτυχία, δημιουργώντας ευτυχισμένα ζευγάρια και ευτυχισμένες οικογένειες. Πριν όμως τον καλησπερίσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους εσάς τους φίλους και τις φίλες μας για την τεράστια ανταπόκριση και την εμπιστοσύνη που δείχνετε στο έργο το οποίο επιτελούν τα γραφεία Γνωριμιών και Γάμου Θάνος. Ανταποδίδουμε κι εμείς και είμαστε δίπλα σε όλους εσάς που αναζητάτε την ευτυχία και την αγάπη στην προσωπική σας ζωή. Άλλωστε, όλοι αυτό ψάχνουμε και όλοι αυτό αξίζουμε. Την ευτυχία. Έτσι δεν είναι? Καλησπέρα κύριε Θάνο, να περάσω σε εσάς. Καλησπέρα Έλληνα και καλησπέρα σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Και φυσικά κύριε Θάνο μου, εκτός από εσάς, θα καλησπερίσω και τον γιο σας, τον Βασίλη, ο οποίος συνεχίζει το έργο σας εδώ και αρκετά χρόνια στο πλάι σας, με μεγάλη επιτυχία και πάμε φυσικά να τον καλησπερίσουμε και να τον καλωσορίσουμε στην παρέα μας. Καλησπέρα Βασίλη. Καλησπέρα Έλενα, καλησπέρα κύριε Θάνο. Βεβαίως, να καλησπερίσω και τους τηλεθεατές μας που είναι κοντά μας αναλυπώς. Διανύουμε, όπως είπες, Έλληνα, μια πάρα πολύ όμορφη περίοδο, καθώς πλησιάζει η γιορτή των Χριστουγέννων. Εύχομαι ολόψυχα σε όλους εσάς να είστε υγιείς και εσείς και οι οικογένειές σας. Η υγεία είναι το παν κατ' εμέ και τα υπόλοιπα, όπως είναι η επαγγελματική αποκατάσταση και η προσωπική μας ευτυχία, είναι και λίγο πολύ στο χέρι του καθενός. Το πώς θα τη διώξει. Φυσικά. Και ο Δεκέμβρης άλλωστε είναι ο αγαπημένος μήνας μικρών αλλά και μεγάλων. Βασικά και των μεγάλων, γιατί έτσι κάπως ξαναζούμε όλα αυτά που ζούσαμε στο παρελθόν σαν μικρά παιδιά. Το παιδί που ζει μέσα μας δηλαδή. Χαίρετε κύριε Θάνο. Έρχονται τα Χριστούγεννα, έρχεται και η Πρωτοχρονιά, οι δρόμοι και οι πλατείες, έτσι, όπως και οι βιτρίνες των καταστημάτων έχουν φορέσει τα γιορτινά τους, κάνοντας φυσικά την κάθε βόλτα ξεχωριστή και αλλάζοντας έστω και προσωρινά τη ρουτίνα της καθημερινότητάς μας. Όλο αυτό το εορταστικό σκηνικό φυσικά ευνοεί τις σχέσεις και προπάντων τους ερωτευμένους. Αυτές οι μέρες λοιπόν μπορούν να φέρνουν τα άτομα πιο κοντά στους συντρόφους τους και νομίζω ότι είναι μια πολύ κατάλληλη ευκαιρία να περάσουν τα ζευγάρια όμορφο και ποιοτικό χρόνο μαζί. Υπάρχουν όμως και εκείνοι οι οποίοι βιώνουν τη μοναξιά. Και κύριε Θάνο μου, δεν είναι λίγοι. Πιστεύετε ότι η ρουτίνα της καθημερινότητας πολύ συχνά μας κάνει να μην συνειδητοποιούμε τη μοναξιά που βιώνουμε και τώρα που λίγο πλησιάζουν οι γιορτές, τώρα που το κλίμα είναι πιο οικογενειακό, πιο γιορτινό, συνειδητοποιούμε ότι τελικά είμαστε μόνοι μας? Έλενα, θέλω να πω σε αυτούς που είναι μόνοι, που είπες πριν πλησιάζουν οι γιορτές και να φορέσουμε τα γιορτινά μας, αυτοί που είναι μόνοι όχι να φορέσουν μόνο τα γιορτινά μας, να κοιτάξουν να βρουν και έναν σύντροφο. Γιατί ο σύντροφος αξίζει πολλά γιορτινά μας. Ναι, σωστό κύριε Θάνο. Αλλά εγώ θέλω να μου πείτε, είναι και ένας λόγος τώρα οι γιορτές που έτσι θέλουμε και τη ζεστασιά, θέλουμε και έναν άνθρωπο να πάμε τη βόλτα μας, να πιούμε μια ζεστή σοκολάτα, να κάνουμε έτσι στις γιορτινές βιτρίνες μια περιήγηση. Είναι λοιπόν η κατάλληλη στιγμή που μας χτυπάει η μοναξιά την πόρτα και μας κάνει να σκεφτόμαστε να αλλάξουμε τη ζωή μας και να βελτιώσουμε τα προσωπικά μας? Σίγουρα είναι, γιατί όταν είσαι μόνος σου δυσκολεύει. Ενώ τώρα λόγω γιορτών, λόγω μοναξιάς και ειδικά λόγω γιορτών δεν είναι πιο ωραία όταν γνωρίζεις κάποιον και έχεις μια παρέα, καινούργια παρέα και μια παρέα που ενδέχεται να βρεις έναν σύντροφο. Ένα σύντροφο ζωής κιόλας, όχι όποιον ναι. και όποιον σύντροφο. Γιατί το παν είναι αυτό. Όταν βιώνεις τη μοναξιά λοιπόν και βλέπεις αυτή την όμορφη γιορτινή ατμόσφαιρα που επικρατεί μετά το τέλος της μέρας, γυρνάς στο σπίτι σου και τελικά καταλαβαίνεις για τα καλά ότι είσαι μόνος σου. Και εκεί σε πιάνει έτσι μια νοσταλγία, να το πω. Κάπως έτσι θα το πω. Ειδικά την περίοδο αυτή νιώθουμε παραπάνω την ανάγκη για συντροφικότητα, ανεξαρτήτως ηλικίας, γιατί η μοναξία είναι δύσκολη για όλους μας. Και για αυτούς που βρίσκονται σε νεαρή ηλικία, που πολλές φορές τους οδηγούμε και λέμε εντάξει, δεν πειράζει, έχει χρόνο. Όχι. Ο χρόνος είναι τώρα, η ευκαιρία είναι τώρα. Αλλά φυσικά και για τους μεγαλύτερους. Βασίλη, θα περάσω σε σένα τώρα και θα σε ρωτήσω, ποιος θεωρείς ότι θα πρέπει να είναι ο πρωταρχικός στόχος για όσους είναι μόνοι τη νέα χρονιά που πλησιάζει? Για μένα δεν πρέπει να χάνετε το χρόνο και να περιμένουν τη νέα χρονιά, να το κάνετε τώρα. Να κάνετε αυτή την προσπάθεια τώρα που πλησιάζουν οι γιορτές, να απευθυνθείτε στα γραφεία μας. Εμείς από την πλευρά μας θα σας φέρουμε σε επικοινωνία με ορισμένους αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι αναζητάνε και εκείνοι κάτι σοβαρό. Και βεβαίως είναι μια καλή ευκαιρία την περίοδο αυτή να το βάλετε σαν στόχο, να κάνετε την κίνηση να απευθυνθείτε σε εμάς. Και βεβαίως θα κάνουμε από την πλευρά μας ό,τι καλύτερο μπορούμε, έτσι ώστε τις γιορτές που έρχονται να έχετε μια καλή παρέα,
και ο καινούριος χρόνος να μπει με το δεξί και να ξεκινήσετε δυναμικά όσον αφορά την προσωπική σας ζωή στο νέο έτος που έρχεται. Έτσι, γιατί κάθε νέα χρονιά είναι συνήθως η καλύτερη αφορμή για να θέτουμε νέους στόχους και να γυρίσουμε σελίδα στη ζωή μας. Και φυσικά, ό,τι δεν μας αρέσει το αφήνουμε πίσω και πάμε για κάτι καινούριο. Στοχεύουμε για κάτι πιο ωραίο, πιο δυνατό. Οι πιο κοινοί στόχοι εντωμεταξύ που θέτουμε στην αρχή κάθε χρονιάς είναι να ξεκινήσουμε γυμναστική, να αδυνατήσουμε, να κόψουμε το κάπνισμα, να ρυθμίσουμε τις οικονομικές μας υποχρεώσεις και βέβαια για αυτούς οι οποίοι είναι μόνοι, χωρίς τον ιδανικό σύντροφο δίπλα τους, για άλλον έναν χρόνο, είναι να βρουν τον άνθρωπό τους. Τον άνθρωπο με τον οποίο θα προχωρήσουν στη ζωή και θα δημιουργήσουν είτε οικογένεια, είτε μία σχέση με προοπτική τη συμβίωση και φυσικά τη συντροφικότητα. Και αυτό είναι το βασικό που προσπαθούμε κι εμείς και παλεύουμε εδώ πέρα τόσα χρόνια και τα έχουμε καταφέρει στο μέγιστο βαθμό. Σε αυτό βέβαια θα σας βοηθήσει ο κύριος Θάνος, ο οποίος είναι εδώ, είναι δίπλα σας όλα αυτά τα χρόνια και έχει βάλει το λιθαράκι του για να δημιουργηθούν τόσες όμορφες οικογένειες και φυσικά έχει βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους να βρουν τον κατάλληλο σύντροφο και να ευτυχήσουν στη ζωή τους. Όμως, πώς θα το κάνετε αυτό? Θα σας δώσουμε εμείς τώρα τα τηλέφωνα επικοινωνίας που φυσικά αναγράφονται και στις οθόνες σας. Να δώσουμε Έλληνα στον κόσμο που μας παρακολουθεί τα τηλέφωνα, στα οποία μπορείτε να επικοινωνήσετε με τα γραφεία μας, καλώντας φυσικά στο 210 36 43 796 και στο 690 85 11 911. Κλείστε λοιπόν το ραντεβού σας και ελάτε από τα γραφεία μας που βρίσκονται στην Αθήνα στο Κολονάκι, στην οδό Σόλωνος 60, στο δεύτερο όροφο. Θα σας υποδεχτούμε μαζί με τον κύριο Θάνο καθημερινά από τις 9 το πρωί έως και τις 9 το βράδυ. Το Σάββατο είμαστε εκεί για εσάς από τις 9 το πρωί έως και τις 3 το μεσημέρι και αν χρειαστεί και την Κυριακή θα είμαστε εκεί για να σας υποδεχτούμε, φυσικά κατόπιν ραντεβού. Έλληνα, όπως γνωρίζεις, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που μας παρακολουθούν από την περιφέρεια, από την Κύπρο και από το εξωτερικό. Είναι λογικό, λόγω της απόστασης, πολλοί δεν έχετε τη δυνατότητα να έρθετε από τα γραφεία μας και λόγω της απόστασης και δεν έχετε και το χρόνο. Μπορείτε λοιπόν να μας καλέσετε στα τηλέφωνα επικοινωνίας, να σας ακούσουμε, να συζητήσουμε μαζί σας όσο χρόνο και αν χρειαστεί. Θα αναλάβουμε προσωπικά την υπόθεσή σας μαζί με τον κύριο Θάνο και θα σας βοηθήσουμε να βρείτε τον κατάλληλο σύντροφο, τον άνθρωπο με τον οποίο και εμείς ευχόμαστε να ευτυχήσετε. Στην ιστοσελίδα μας thanosdating.gr μπορείτε να δείτε τα νέα μας μέλη τα οποία ανανεώνονται καθημερινά και να ενημερωθείτε για τον τρόπο λειτουργίας των γραφείων μας. Να τονίσω, Έλενα, ότι στην ιστοσελίδα μας, στο Thanos Dating, μπορούν οι άνθρωποι οι οποίοι μας παρακολουθούν να κάνουν μια αναζήτηση, να δουν ορισμένες πληροφορίες για τον τρόπο λειτουργίας του γραφείου και μπορούν να δουν και αγγελίες νέων μελών. Μελών που έχουν δηλώσει οι ίδιοι άνθρωποι ότι επιθυμούν να δημοσιεύσουμε την αγγελία τους, όπως κάνουμε και στις εκπομπές. Δημοσιεύουμε ορισμένες αγγελίες και στην ιστοσελίδα και σας δίνεται η δυνατότητα, εσείς που βρίσκεστε σε μια περιοχή, για παράδειγμα στα Χανιά, να επιλέξετε και να δείτε αγγελίες από την περιοχή που σας ενδιαφέρει. Τις νέες μας εκπομπές θα τις παρακολουθήσετε πρώτοι στο κανάλι μας στο YouTube Γνωριμίες Θάνος και στο σημείο αυτό θέλω να μας βοηθήσει ο σκηνοθέτης μας να προβάλλουμε ορισμένα πλάνα από παλαιότερες τηλεοπτικές εκπομπές στις οποίες είχε συμμετάσχει ο κύριος Θάνος. Τα πλάνα τα οποία προβάλλουμε, αγαπημένοι μας τηλεθεατές, σε κάθε εκπομπή είναι πλάνα από τη δεκαετία του 90 με την Νατάσα Ράγιου, με τον Μιχάλη Μανιάτη και τη Βάσια Τριφίλη. Θέλουμε λοιπόν στο σημείο αυτό να απευθυνθούμε σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και σκέφτεστε αυτή την όμορφη περίοδο να κάνετε αυτό το βήμα και όχι, δεν είναι απλό βήμα, θέλετε να κάνετε την κίνηση να αλλάξετε την προσωπική σας ζωή προς το καλύτερο με το να βρείτε τον ιδανικό σύντροφο, τον κατάλληλο σύντροφο. Απευθυνόμενοι λοιπόν στα δικά μας τα γραφεία, δίνετε παράλληλα στον εαυτό σας την ευκαιρία να γνωρίσει αρκετούς αξιόλογους ανθρώπους και βεβαίως θα σας φέρουμε σε επικοινωνία με ανθρώπους με τους οποίους θα έχετε πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά και κοινή προοπτική. Και να πούμε ότι εμείς τα πλάνα αυτά δεν τα δείχνουμε με σκοπό να κάνουμε διαφήμιση, γιατί νομίζω ότι η καλύτερη διαφήμιση είναι η επιτυχία των γραφείων μας και η παραμονή του κ. Θάνου τόσα χρόνια σε αυτό το αντικείμενο. Αναφέρουμε απλά τα πλάνα και τα δείχνουμε για να δείξουμε τα πόσα χρόνια πορείας έχει γράψει ο κ. Θάνος στα συνοικέσια, κ. Θάνο. Γιατί σας καλούσαν πραγματικά για να μιλήσετε για τη δουλειά που τόσο αγαπάτε και είναι ένα λειτουργήμα που ασκείτε. Σίγουρα, Έλληνα, δίπλα στους ανθρώπους. Είμαστε από το 1985, είμαστε ένα γραφείο με μεγάλη εμπειρία, με πάρα πολλές επιτυχίες. Τα πλάνα αυτά που δείχνουμε ήδη είναι από κάποιες εκπομπές που να δείξουμε στον κόσμο πως δεν είμαστε γραφείο 2 ετών ή ούτε 3 ετών και να λέμε 20 ετών. Είμαστε από το 1985 και οι εκπομπές που βλέπουν στα πλάνα και θα έπρεπε ο σκηνοθέτης να δείξει πιο πολλές εκπομπές, να φαίνονται πιο πολλές εκπομπές, είναι αποδειγμένα διότι δεν είμαστε χθεσινό γραφείο. Είναι από το
94, το 95. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι πριν 30 χρόνια αυτές οι εκπομπές. Ακριβώς. Ναι. Και στο σημείο αυτό, κύριε Θάνο μου, θα ήθελα να αναφέρουμε πως λόγω της τεράστιας ανταπόκρισης αλλά και αγάπης που λαμβάνουμε από όλους όσους μας παρακολουθούν και μας έχουν στηρίξει σε αυτό το δώρο που προσφέρουμε κι εμείς, θα θέλαμε να προσφέρουμε ακόμα ένα δώρο, ένα πολύ όμορφο δώρο σε πολλά νέα μέλη μας που θα καταλήξουν σε γάμο καθ' όλη τη διάρκεια του έτους που διανύουμε. Κάθε μήνα λοιπόν ως και το τέλος του έτους, 5 νέα ζευγάρια που θα καταλήξουν σε γάμο θα λάβουν ως δώρο από εμάς το γαμπριάτικο κουστούμι από τα καταστήματα Bertolucci που δίνουν και τα γραφεία μας και βεβαίως το νηφικό φόρεμα που θα το κάνει δώρο ο ίδιος ο κύριος Θάνος σε όλες τις μέλουσες νηφούλες και φυσικά ανάλογα με τις προτιμήσεις της κάθε μίας, συνεργαζόμενοι πάντα με οίκο νηφικών, έτσι. Έλενα, θέλω να πω, διότι λόγω γιορτών δεν θα είναι μόνο 5 τα ζευγάρια. Και όσα παραπάνω χρειαστεί, εμείς θα κάνουμε δώρο λόγω των γιορτών. Εμείς είμαστε δίπλα σε όλους εσάς που θέλετε να κάνετε το επόμενο βήμα και να αλλάξετε την προσωπική σας ζωή, που θέλετε να βρείτε έναν σύντροφο για να μην είστε μόνοι, όχι μόνο τις γιορτές, αλλά γενικότερα στη ζωή σας, γιατί είμαστε εδώ και μπορούμε να σας γνωρίσουμε το άλλο σας μισό. Πάμε όμως τώρα στις αγγελίες που φυσικά μας έχει δοθεί η απαραίτητη άδεια από το κάθε μέλος μας για να παρουσιάσουμε τις αγγελίες αυτές, γιατί πάντα φροντίζουμε να διατηρούμε κρυφά τα προσωπικά δεδομένα, εννοείται αυτό. Είμαστε επαγγελματίες πάνω στο είδος, είμαστε εχέμηθοι, είμαστε διακριτικοί, δεν φωτογραφίζουμε κανέναν. Δείχνουμε κάποιες αγγελίες που μας έχει επιτραπεί με συγκεκριμένα στοιχεία απλά για να μπείτε στο κλίμα. Φυσικά δεν προλαβαίνουμε να σας δείξουμε όλα μας τα μέλη, ούτε σε μία ώρα εκπομπής, ούτε και στο site μας που το ανανεώνουμε καθημερινά. Ωστόσο υπάρχουν χιλιάδες ενεργά μέλη και είμαι πάρα πολύ σίγουρη, πραγματικά σας το επιβεβαιώνω εγώ ίδια, ότι αν κάνετε την κίνηση και κλείσετε το ραντεβού σας και έρθετε στα γραφεία μας και μιλήσετε με τον κύριο Θανό αλλά και με τον Βασίλη, θα σας βρουν αυτό που ψάχνετε, ακόμα και αν δεν το έχετε δει στην εκπομπή ή στο site, γιατί υπάρχει και το έχουμε εμείς στα γραφεία μας. Πάμε όμως τώρα στο Ηράκλειο, στην αγαπημένη Κρήτη που έχουμε πάρα πολλά μέλη. Έχουμε μέλη, να τονίσω, από όλη την περιφέρεια. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα ούτε χρόνου, ούτε την οικονομική δυνατότητα να ταξιδέψουν και να έρθουν στην Αθήνα για να μας επισκεφτούν. Ωστόσο, τώρα με τα social media όλα έχουν γίνει πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο άμεσα. Οπότε, εσείς μπορείτε να γίνετε μέλος των γραφείων μας, συμπληρώνοντας τη φόρμα ηλεκτρονικά και μιλώντας με τον κύριο Θανό στο τηλέφωνο ή μέσω social για να σας δει, γιατί μια εικόνα 1000 λέξεις, να του πείτε τι είναι αυτό που ψάχνετε και να σας βοηθήσει. Πάμε λοιπόν στο Ηράκλειο, σε έναν κύριο 40 ετών. Είναι προϊστάμενος τμήματος συντήρησης σε ξενοδοχειακή μονάδα. Είναι ένας πολύ γοητευτικός άντρας και ερενοπός. Είναι υπεύθυνος και έχει συνεπή χαρακτήρα. Οικονομικά ανεξάρτητος. Έχει ως χόμπι τις κατασκευές και την ιστιοπλοεία και επιθυμεί γνωριμία με προοπτική το γάμο για να δημιουργήσει φυσικά οικογένεια. Σας πάω και στην Πάτρα, όπου έχουμε ως μέλος μια κυρία, η οποία είναι 34 ετών, είναι διοικητικός υπάλληλος παρόχου ηλεκτρικής ενέργειας, είναι ελεύθερη. Όταν λέμε ότι είναι ελεύθερη, όλα μας τα μέλη είναι ελεύθερα. Όταν λέμε όμως ότι είναι ελεύθερη, εννοούμε ότι δεν έχει συνάψει γάμο στο παρελθόν. Είναι πανέμορφη, είναι κοινωνική και ευαίσθητη, οικονομικά ανεξάρτητη, με ενδιαφέροντα όπως η ζωγραφική, ο χορός και η κυπουρική. Αναζητά υπεύθυνο σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου, με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Στην Αθήνα τώρα, ένας κύριος 43 ετών, ο οποίος είναι πλαστικός χειρουργός με εξειδίκευση στη μεταμόσχευση μαλλιών, παρακαλώ. Είναι ελεύθερος, εξαιρετικά εμφανίσιμος, ψηλός, ένας δυναμικός χαρακτήρας, οικονομικά εύρωστος, λατρεύει τα ταξίδια, έχει ως χόμπι την ποδηλασία και τον μπάσκετ, επιθυμεί να γνωρίσει μια κυρία με σκοπό τη δημιουργία οικογένειας. Στη Λαμία, μια κυρία 52 ετών, είναι βοηθός λογιστηρίου εργαζόμενη σε τσιμεντοβιομηχανία, είναι φινετσάτη, μελαχρινή με εκφραστικά μάτια, μια γυναίκα αυθόρμητη, πολύ επικοινωνιακή, πρόσχαρη, οικονομικά ανεξάρτητη, που λατρεύει την υγιεινή ζωή, είναι μη καπνίστρια. Αναζητά λοιπόν έναν αξιόλογο σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Φθιώτιδας. Στο Πήλαιο Μαγνησίας, ένας κύριος 73 ετών, γιατί βλέπετε, έχουμε ανθρώπους όλων των ηλικιών, ακόμα και πολύ μεγάλους ανθρώπους, ανθρώπους που ανήκουν στην 3η ή στην 4η ηλικία, γιατί η ευτυχία αξίζει σε όλους και ποτέ δεν είναι αργά. Άλλωστε, το νούμερο είναι απλά ένα νούμερο. Η ηλικία είναι ένα νούμερο. Τίποτα παραπάνω. Αν το λέει η καρδούλα σου, εμείς είμαστε εδώ να σε βοηθήσουμε. Ο κύριος λοιπόν αυτός είναι 73 ετών, είναι συνταξιούχος οικονομικός διευθυντής τραπέζης, ευπαρουσίαστος, ρομαντικός και κοσμοπολίτης, οικονομικά ανεξάρτητος, λατρεύει τα χειμερινά σπορ και αναζητά μια σύντροφο ζωής, ως και την ηλικία του να είναι η κυρία
να είναι φινετσάτη και καλοπροαίρετη. Πανελλαδικά δεν έχει πρόβλημα ο κύριος, όπου και να είναι η κυρία. Επιθυμεί να γνωριστούν, να βγουν ένα ραντεβού και ευχόμαστε κι εμείς να πάει καλά. Τώρα θα ήθελα να περάσουμε σε ένα πολύ λεπτό ζήτημα, ωστόσο, που πάρα πολλοί υπόσχονται ότι το φέρουν εις πέρας, αλλά πολλές φορές συμβαίνουν έτσι παρασπονδίες και ατυχίες που φέρνουν σε δύσκολη θέση τους γονείς. Μιλάω φυσικά για την μεσολάβηση των γονέων προς τα παιδιά. Όταν, ξέρετε κύριε Θάνο και Βασίλη, εσείς τα ξέρετε καλύτερα, όταν το παιδί μεγαλώνει και ο γονέας βλέπει ότι το παιδί δίνει σε άλλα πράγματα βάση και προσοχή και αφήνει λίγο την προσωπική του ζωή στην άκρη, κάπως κάτι τον πιάνει, μια ανησυχία. Οπότε τι κάνει? Μεσολαβεί στα γραφεία μας με σκοπό να βρει τον κατάλληλο σύντροφο για το παιδί του και αν μάλιστα είναι εν αγνία του παιδιού, ο κύριος Θάνος και ο Βασίλης, έχοντας την κατάλληλη εμπειρία, αλλά συγκεκριμένα ο κύριος Θάνος που το κάνει αυτό τόσα χρόνια μόνος του, θα σας βρει τον τρόπο να γνωριστούν τα παιδιά χωρίς να φανεί ότι είναι μέσω γραφείου γνωριμιών. Κύριε Θάνο, θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια γι' αυτό? Θέλω να πω Έλληνα, διότι όλοι οι γονείς που έχουν παιδιά που δεν τα πηγαίνουν καλά στα προσωπικά τους ή μπορεί να έχουν κάποια σχέση, η οποία η σχέση δεν καταλήγει για κάτι σοβαρό, να απευθύνονται στα γραφεία μας, να πάρουν ένα τηλέφωνο καταρχήν, να κλείσουμε ένα ραντεβού σε αυτούς που μπορούν να περάσουν από τα γραφεία, να τους κάνω ενημέρωση και σίγουρα θα βρούμε τη λύση. Εμείς είμαστε ειδικοί σε αυτό που κάνουμε και ειδικά όταν, στο κομμάτι που να μεσολαβήσουν γονείς που δεν θα πρέπει να το ξέρουν τα παιδιά ή και να το μάθουν τα παιδιά. Να ενδιαφερθούν οι γονείς και σε πολλούς ενδιαφερόμενους που έρχονται στο γραφείο τους λέω ότι κάνεις ένα καλό δώρο στο παιδί σου. Δεν είναι να κάνεις δώρο στο παιδί σου ένα ορολόγι και που κάτω να μην πηγαίνουν καλά ή ένα αυτοκίνητο. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο. Η ευτυχία του ανθρώπου, η ευτυχία που ο γονέας να γίνει παππούς και το παιδί του να κάνει οικογένεια. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο δώρο. Γι' αυτό να απευθυνθούν στα γραφεία μας, να μην προβληματιστούν και εγώ θα τους κάνω την ενημέρωση πώς ακριβώς δουλεύουμε, πώς ακριβώς το κάνουμε και σίγουρα δεν θα μετανιώσουν για αυτήν την απόφαση που θα έχουν πάρει. Ακριβώς. Και να τονίσω λίγο, Έλενα, ότι είναι δεκάδες οι γονείς ανά εβδομάδα που επικοινωνούν με τα γραφεία μας. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι απλά καλούν για να μάθουν πληροφορίες για τον τρόπο λειτουργίας και το συζητάνε με το παιδί τους και έπειτα το παιδί επικοινωνεί με το γραφείο και του κάνουμε μια ενημέρωση του παιδιού για τον τρόπο λειτουργίας του γραφείου. Οι δύσκολες περιπτώσεις είναι όταν ένας γονέας ή και ένας φίλος ή ένας συγγενής παίρνει απόφαση να μεσολαβήσει για ένα δικό του πρόσωπο, εν αγνία του πρόσωπου αυτού. Όπως είπαμε, στις περιπτώσεις αυτές αποκλειστικά επικοινωνία έχει ο κύριος Θάνος, διότι μπορεί να το παρουσιάζουμε εύκολο, αλλά δεν είναι εύκολο να εξυπηρετήσει ένα παιδί το οποίο δεν γνωρίζει ότι θα του συστήσεις κάποια άτομα για μια σοβαρή γνωριμία. Οπότε προσκαλούμε όλους εσάς τους γονείς που έχετε τα παιδιά σας και θέλετε να μεσολαβήσετε καλοπροαίρετα για να τα βοηθήσετε να βρουν τον κατάλληλο σύντροφο και να δημιουργήσουν μια πετυχημένη οικογένεια, να μας καλέσετε, να σας φέρουμε σε επικοινωνία με τον κύριο Θάνο και θα φροντίσουμε να βρούμε τη λύση στο ζήτημα αυτό που σας απασχολεί. Δεν νομίζω ότι και κανένας γονιός θα το κάνει κακοπροαίρετα. Απλά επειδή τα παιδιά τείνουν να είναι αντιδραστικά προς την παρέμβαση των γονέων, γι' αυτό λέμε ότι όταν είναι εν αγνία του παιδιού, υπάρχει ο σωστός και κατάλληλος τρόπος, ο διακριτικός που θα το διαχειριστεί ο κύριος Θάνος, για να φέρει σε επαφή τους δύο νέους που πρόκειται να γνωριστούν, χωρίς να φανεί ότι είναι μεσολάβηση του γονέα. Έτσι να μην εκτεθεί κανείς, κύριε Θάνο μου, και να είναι όλοι ικανοποιημένοι. Χωρίς να το μάθει κανείς, Έλληνα. Ακριβώς. Άπαξ και δέσει το γλυκό άλλωστε μετά. Δεν έχει σημασία το μέσο. Ο σκοπός λέει αγιάζει τα μέσα. Μια κυρία λοιπόν, 28χρονη είναι η κυρία για την οποία μεσολάβησαν οι γονείς. Είναι personal trainer, εργάζεται και σε γυμναστήριο η συγκεκριμένη κυρία. Είναι πτυχιούχος στον ΤΕΦΑ, εντυπωσιακή, με δυναμική προσωπικότητα, με ήθος και αξίες, οικονομικά ανεξάρτητη. Αγαπά την ποιοτική διασκέδαση και τις εκδρομές. Λατρεύει την υγιεινή ζωή, είναι μη καπνίστρια και επιθυμεί γνωριμία με απότερο σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Έλενα, θέλω να πω εδώ, η κοπέλα το γνωρίζει, έχει μεσολαβήσει η μάνα της, ήρθε από το γραφείο η μάνα της και μετά πέρασε μόνη της η κοπέλα. Για να σας πει και λίγες παραπάνω λεπτομέρειες, όχι, πέρασε... το τι θέλει, γιατί εντάξει, αλλιώς το μιλάς μόνος σου, αλλιώς όταν θα έρθει η μαμά και θα είναι μπροστά. Μου είπε πιο πολύ ήρθε από περιέργεια, κύριε Θάνο. Και αυτό είναι μια καλή αρχή. Περιέργεια, μου το είπε η μητέρα μου, λέει. Αλλά ήρθε από περιέργεια και τελικά αποφάσισε να συνεργαστούμε. Και θέλουμε ένα παλικάρι έως 35 ετών να έχει και αυτός τη δουλειά του, να έχει το στόχο και την απόφαση και να θέλει να κάνει οικογένεια, γιατί σε εμάς έρχονται για κάτι σοβαρό.
Φυσικά. Γίνεται μία γνωριμία, αν ταιριάξει γίνεται σχέση, η σχέση γίνεται συμβίωση και καταλήγει στο γάμο. Τι ωραία. Και να πάμε και σε έναν κύριο. Εμείς το ευχόμαστε αυτό για όλους βέβαια. Παλεύουμε γι' αυτό. Τόσα χρόνια δουλεύει ο κύριος Θάνος για αυτό το σκοπό και τα έχει καταφέρει και με το παραπάνω. Απόδειξη βέβαια τα πόσα χρόνια είναι μέσα σε αυτόν τον χώρο. Το λέμε και το ξαναλέμε γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γιατί τον τελευταίο καιρό ξεφυτρώνουν παντού γραφεία γνωριμιών, κύριε Θάνο. Λένε κάτι 5 χρόνια, 6 χρόνια. Και δεν έχουν ούτε ένα χρόνο που έχουν ανοίξει την εταιρεία. Ναι, Έλενα, τα γραφεία τώρα είναι όπως ανοίγεις ένα σουβλατζίδικο και βγάζεις μία άδεια και λέει είμαστε πιστοποιημένοι, έχουμε βγάλει και άδεια. Δεν λένε πόσο καλοί είναι σε αυτό που κάνουν, λένε είμαστε πιστοποιημένοι, έχουμε πτυχίο, έχουμε καταθέσει το πτυχίο μας και τι λέει και αν έχεις πτυχίο. Πάνε επειδή έχεις ένα πτυχίο, κάνεις καλά τη δουλειά ή επειδή έχεις ένα πτυχίο μπορείς να το υποστηρίξεις αυτό το πτυχίο. Και αφού έχεις ένα πτυχίο, γιατί δεν κάνεις τη δουλειά του πτυχίου σου και ψάχνεις και κάνεις κάποια άλλη δουλειά. Σωστό. Μα το θέμα είναι το γραφείο που θα απευθυνθεί ένας ενδιαφερόμενος να έχει μέλη. Να έχετε τη δυνατότητα απευθυνόμενοι σε ένα γραφείο, όπως το δικό μας, να σας φέρει το γραφείο σε επικοινωνία με αρκετούς αξιόλογους ανθρώπους, να γίνει από το γραφείο μια σωστή δουλειά για να έχετε και εσείς ένα καλό αποτέλεσμα. Δεν είναι το θέμα το πτυχίο. Εσένα σε ενδιαφέρει αν πας σε ένα γραφείο, το γραφείο να σου δώσει τη δυνατότητα να δεις αξιόλογους ανθρώπους. Και να γίνει μια καλή επιλογή. Ο κύριος που έχει ανοίξει το γραφείο, με ενδιαφέρει να υπάρχει επιλογή, να υπάρχει και ένα καλό αποτέλεσμα. Φυσικά. Λοιπόν, να περάσω και σε έναν κύριο 30 ετών, ο οποίος είναι γιατρός, ειδικευόμενος αναισθησιολόγος, εμφανίσιμος, αθλητικός, προσγειωμένος, απλός, οικονομικά ανεξάρτητος, λατρεύει τις αθλητικές δραστηριότητες και τις κοινωνικές εκδηλώσεις, αγαπάει πολύ τα παιδιά και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια. Και εδώ έχουν μεσολαβήσει γονείς. Κύριε Θάνο, θέλετε να πείτε κάποιες λεπτομέρειες? Έχουν μεσολαβήσει γονείς, γνωρίζει το παλικάρι και θέλουμε μία κοπέλα που να θέλει να κάνει οικογένεια. Δεν έχουμε πρόβλημα μία κοπέλα, ας έχει και ένα μικρό παιδάκι. Δεν έχει πρόβλημα. Πάρα πολύ ωραία. Και περνάμε στην κανονική ροή τώρα των μελών μας. Φεύγουμε δηλαδή από τη μεσολάβηση των γονέων. Πάμε στην Αθήνα, σε μία κυρία 33 ετών. Είναι πολιτικός επιστήμονας, εργάζεται σε γραφεία περιφερειών. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα, με πάρα πολύ γοητευτικό χαμόγελο, θαυμάσιο χαρακτήρα, δημιουργική, είναι οικονομικά ανεξάρτητη, έχει ως χόμπι της τη γυμναστική, το χορό και τη φωτογραφία και επιθυμεί φυσικά να δημιουργήσει οικογένεια, άλλωστε είναι και σε μια πολύ κατάλληλη και κομβική, θα λέγαμε, ηλικία, κύριε Θάνο, γιατί τα 34 έτη για τη γυναίκα είναι σημαντικά. Είναι πολύ δύσκολη ηλικία αυτή. Σημαντική, κομβική και είναι η περίοδο αλλαγής. Έλενα, είναι η περίοδο αλλαγής και γι' αυτό πρέπει και ο κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστός και ο κάθε άνθρωπος πρέπει να μην σκέπτεται τι κάνει ο ένας, τι κάνει ο άλλος, ή είσαι 34 ετών και έχεις μία φίλη 28 χρονών και κάθεσαι και σκέφτεσαι όπως σκέπτεται η φίλη σου που είναι 28 χρονών για το θέμα της τεκνοποίησης. Γιατί όταν είσαι 30, 32, 33 και δεν αποφασίζεις και δεν κάθεσαι να το πάρεις στα σοβαρά και κάνεις μία σχέση 3-5 χρόνια και χάνεις το χρόνο σου, μετά δυσκολεύουν το θέμα της τεκνοποίησης και θέλω να πω στις γυναίκες και στους άντρες, δεν επιλέγει μόνο ένας, επιλέγουν και οι δύο. Κατάλαβες, γι' αυτό να μην το αφήνουμε και περνάει ο χρόνος. Γι' αυτό είπα ότι είναι κομβική ηλικία τα 34 έτη, κύριε Θάνο, γιατί είναι η γυναίκα συνήθως, είναι η ηλικία που η γυναίκα συνήθως της χτυπάει πλέον με το καμπανάκι και θέλει να κάνει παιδιά. Μετά είναι και πιο δύσκολα τα πράγματα, αλλάζει πολύ στη γυναίκα. Ο άντρας έχει περιθώριο να κάνει παιδιά μέχρι και τα 60 του, που λέει ο λόγος, και 70 έχουμε δει να γίνεται μπαμπάς. Η γυναίκα, λόγω φύσης, δεν μπορεί. Έλενα, ναι, σίγουρα έχεις δίκιο, είναι και παίζει ρόλο η ηλικία, αλλά είναι και θέμα τύχης. Αλλά μην ξεχνάμε, αυτό πραγματικά μην το ξεχνάμε. Όλα θέλουν τον κατάλληλο χρόνο. Σωστό. Το timing παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Στη Θεσσαλονίκη τώρα ένας κύριος 46 ετών, είναι εργοστασιάρχης επίπλων, είναι ελεύθερος, ευπαρουσίαστος, έντιμος, ευθύς και εργατικός, ευκατάστατος, λατρεύει τη θάλασσα και την άθληση και να ζητά αξιολογική σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας, ηλικίας έως και 40 ετών, με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Στα Χανιά, τα αγαπημένα Χανιά, που έχουμε επίσης πάρα πολύ κόσμο από όλη την Κρήτη, όχι μόνο από τις μεγάλες πόλεις της Κρήτης, να το τονίσω αυτό. Έχουμε μια κυρία 67 ετών, είναι εισοδηματίας, ιδιοκτήτρια καταλυμάτων Airbnb, αριστοκρατική, ήπιων τόνων, καλοπροαίρετη και ποιοτική, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγάπη στα καλλιτεχνικά και λατρεύει τις εκδρομές,
και αναζητά έναν σύντροφο γοητευτικό, κοινωνικό και δραστήριο, με σκοπό φυσικά να μείνουν στα Χανιά. Στην Καλαμάτα, καλά, τα Χανιά δεν τα αλλάζεις και εύκολα εδώ που τα λένε. Γενικά οι κριτικοί, κύριε Θάνο, δεν φεύγουν εύκολα. Επιλέγουν παπούτσια από τον τόπο τους που λέμε. Όχι, οι Έλληνα πολλές γυναίκες φεύγουν. Γυναίκες. Γυναίκες. Οι άντρες δεν φεύγουν. Οι άντρες είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Καλαμάτα τώρα, στην Καλαμάτα σας πάω. 51 ετών είναι ο κύριος που έχουμε από εκεί, από την Καλαμάτα. Ο Καλαματιανός, τεχνολόγος, είναι τροφίμων και μέτοχος εταιρείας που εξειδικεύεται στις χημικές και οργανοληπτικές δοκιμές ελαιόλαδου. Είναι ελεύθερος, είναι ευπαρουσίαστος, είναι δυναμικός χαρακτήρας με εντιμότητα και ευαισθησίες, οικονομικά ανεξάρτητος, φυσιολάτρης, αγαπάει τα παιδιά και επιθυμεί γνωριμία με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Στο Λουτράκι, μια κυρία 47 ετών, είναι εικαστικός εργαζόμενη σε παιδικό σταθμό, χωρίς οικογενειακές υποχρεώσεις, είναι κομψή, καλλιεργημένη, δοτική, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες στο τζόκινγκ, την κολύμβηση αλλά και τη γυμναστική και αναζητά έναν σύντροφο, ο οποίος να είναι φυσικά αξιόλογος και να έχει την ίδια προοπτική μαζί της, που είναι η συμβίωση. Διαμονή υποσυζήτηση. Στην Ερέτρια, ένας κύριος 64 ετών, ο οποίος είναι συνταξιούχος ναυπηγός, χωρίς οικογενειακές υποχρεώσεις. Ένας άντρας ιδιαίτερα εμφανίσιμος και επικοινωνιακός, αισιόδοξος, οικονομικά ανεξάρτητος, ο οποίος έχει ιδιοκτήτες κατοικίες τόσο στην Ερέτρια αλλά και στην Αθήνα. Αγαπά τις εκδρομές και αναζητά λοιπόν μία σύντροφο, φυσικά να τον ακολουθεί στις εκδρομές, να είναι ελκυστική, να είναι καλόκαρδη και πρόσχαρη. Διαμονή υποσυζήτηση και ο κύριος αυτός, εφόσον είναι και συνταξιούχος, είναι πιο εύκολη η μετακίνηση. Στη Λάρισα τώρα, μία κυρία 45 ετών, είναι μεταλλιολόγος μηχανικός, εργάζεται σε λατομείο μαρμάρων, είναι χωρισμένη, είναι εμφανίσιμη, συγκροτημένη, υπεύθυνη, οικονομικά ανεξάρτητη, αγαπάει το διάβασμα, την κυπουρική και τη μαγειρική. Είναι οι συνήθειες που προτιμάει να κάνει. Αναζητά λοιπόν έναν αξιόλογο σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλίας, με προοπτική φυσικά τη συμβίωση, αλλά γιατί όχι και το γάμο, εάν φυσικά προκύψει και ευνοήσουν οι συνθήκες στη σχέση. Κύριε Θάνο μου, πάντα τις τελευταίες μέρες του χρόνου αισθανόμαστε έτσι μια γλυκιά μελαγχολία. Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί? Ένας ακόμα χρόνος αισίως, θα λέγαμε, φεύγει και μας φέρνει αντιμέτωπους με τον απολογισμό ολόκληρης της χρονιάς. Τι καταφέραμε τελικά από τους στόχους που θέσαμε στον εαυτό μας την προηγούμενη χρονιά? Έλα μου ντε. Κάθε χρόνο όλοι μας ανεξαιρέτως θέτουμε κάποιους νέους στόχους. Και για όσους βιώνουν τη μοναξιά, ο στόχος που θέτουν, και νομίζω ότι είναι ο βασικός στόχος όλων αυτών των ανθρώπων που είναι μόνοι, είναι να καταφέρουν να βρουν έναν αξιόλογο σύντροφο και να αλλάξουν προς το καλύτερο την προσωπική του ζωή. Τι έχετε να προτείνετε, κύριε Θάνο, στους φίλους και τις φίλες που αυτή τη στιγμή έχουν συντονιστεί, μας παρακολουθούν και βιώνουν τη μοναξιά, είτε βρίσκονται σε μια σχέση η οποία δεν έχει προοπτική εξέλιξη και επιθυμούν αρχικά οι γιορτές που πλησιάζουν να μην τους βρουν μόνους και το σημαντικό να τους βρουν με τον κατάλληλο άνθρωπο για να μπορέσουν επιτέλους να ευτυχήσουν στη ζωή τους. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να είσαι σε μια σχέση, εσείς το ξέρετε πολύ καλά, κύριε Θάνο, γιατί συνομιλείτε καθημερινά με χιλιάδες ενδιαφερόμενους και μέλη μας, να είσαι σε μια σχέση που δεν σε ικανοποιεί, αλλά φοβάσαι να βγεις και να αλλάξεις λίγο, να ξεβολευτείς που λέμε, να αλλάξεις λίγο τα δρόμενα, γιατί δεν ξέρεις τι σε περιμένει παρακάτω. Όμως, αν δεν ξεβολευτείς, αγαπημένα μου τηλεθεατή, πώς θα βελτιώσεις τη ζωή σου, πώς θα αλλάξεις αυτόν τον νέο χρόνο? Κύριε Θάνο, τι λέτε εσείς γι' αυτά? Έλενα, αν το αμελείς και αν βαριέσαι να συνεχίσεις παρακάτω, να το τολμήσεις, αυτό τα βρίσκεις μπροστά σου. Λες τώρα για τις γιορτές. Σίγουρα όταν σε οτιδήποτε, στις γιορτές σου λείπουν οι δικοί σου άνθρωποι. Στις γιορτές η μοναξιά φαίνεται πιο πολύ. Και τώρα που μπαίνουμε στις γιορτές σιγά σιγά, αυτοί που είναι μόνοι να κάνουν κάτι που δεν κάνανε πριν, κάτι που δεν κάνανε πέρυσι. Να το κάνουν φέτος, να ξεκινήσουν τώρα που μπαίνουν στις γιορτές, να έρθουν στα γραφεία μας, διότι τώρα που είναι οι γιορτές, έχεις και είναι λίγο πιο χαλαρά, πιο λάσκα, είσαι στο σπίτι λόγω γιορτών. Κάνεις και τις διακοπές σου. Κάνεις τις διακοπές σου, αλλά όταν είναι μία από τα ίδια, δεν κάνεις τις διακοπές σου. Προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου, να αλλάξεις αυτά τα πάντα. Αυτά που συνοχλούν. Αυτά που συνοχλούν, να τα πετάξεις αυτά από που σου πάνω λείπουν. Αυτά που σου λείπουν. Να τα βρεις αυτά που σου λείπουν. Άμα δεν το προσπαθήσεις και δεν το τολμήσεις, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Μας παρακολουθεί πάρα πολλοί κόσμος όσοι βλέπουν τις εκπομπές μας. Υπάρχουν άτομα που βλέπουν τις εκπομπές μας και δεν το τολμάνε, ή υπάρχουν άτομα που παίρνουν τηλέφωνο και ο Θάνος τους καταφέρνει και τους φέρνει από το γραφείο και μου λένε, κύριε Θάνο, τυχαία έκανα ένα ζάπινγκ και σας βρήκα. Και όταν έρχεται ο άλλος στο γραφείο, καθόμαστε, συζητάμε και
μου λέει, κύριε Θάνο, έχω κάνει τη μεγαλύτερη κίνηση στη ζωή μου. Που έρχεται σε ένα γραφείο να βρει έναν σύντροφο. Και μην ξεχνάς, Έλληνα, διότι εμείς είμαστε επαγγελματίες σε αυτό που κάνουμε. Ο Θάνος δεν γυρίζει στα πανηγύρια. Όταν πας σε ένα γραφείο ή σε έναν δικηγόρο, πρέπει να βρεις έναν δικηγόρο που ασχολείται με τη δουλειά του. Όχι με τα ταξίδια του και όχι με τις δημόσιες σχέσεις. Εγώ δεν είμαι ένα γραφείο της γειτονιάς, όπως η Έλληνα λέει, ξέρεις τι, εγώ έχω φίλες, φίλους, μπορώ να σου γνωρίσω αρκετούς ανθρώπους. Εμείς είμαστε επαγγελματίες σε αυτό που κάνουμε. Είμαστε από πάνω στη δουλειά. Ασχολούμαστε με το πρόβλημα του κάθε ενδιαφερόμενου. Και την κάνουμε επαγγελματικά. Δεν είμαι μαγαζάκι εγώ που έχω γνωστούς, θα σου γνωρίσω, ή την προσωπική μου ζωή. Και εγώ έχω προσωπική ζωή. Δεν τη βγάζω στη δουλειά μου, στο επάγγελμά μου, να δείξω πως κάνω παρέα με τον τάδε, με την τάδε. Και τι έγινε και αν κάνεις με τον τάδε, με την τάδε. Στη δουλειά σου είσαι καλός. Καταλαβαίνεις. Δεν λέει τίποτα εγώ να συστήνω τη δουλειά μου ή που γυρίζω. Άραγε όταν ένας γυρίζει, δεν ασχολείται με τη δουλειά του, κάνει άλλα πράγματα. Κάνει κοινωνικές, έτσι... Δημόσιες σχέσεις, κάνει κοινωνικές σχέσεις, όχι γύρω από το επάγγελμά του. Έτσι είναι, κύριε Θάνο μου, και εγώ νομίζω ότι, όπως είπατε και εσείς, το βασικό είναι να υπάρχουν επιλογές, το είπε πριν και ο Βασίλης, να υπάρχουν μέλη, να μπορείτε να επιλέξετε αυτό που σας ταιριάζει, να μπορείτε να βγείτε στοχευμένα ραντεβού, τα οποία δεν θα σας πάρουν από το χρόνο σας, ούτε θα σας καταστρέψουν την ψυχολογία σας, γιατί ένα αποτυχημένο ραντεβού έξω μπορεί να σας εμποδίσει από το να βγείτε ένα επόμενο, ενώ εδώ ξέρετε ότι θα έχετε και ένα επόμενο το οποίο επίσης θα είναι στοχευμένο, γιατί όλα είναι και θέμα τύχης, και θέμα timing, και θέμα κλικ χημείας που λέμε. Οπότε είναι λίγο όλα ρευστά. Εμείς ωστόσο σας γνωρίζουμε συγκεκριμένους ανθρώπους και βασιζόμαστε σε αυτά που θέλετε και σε αυτά που πληρείτε κι εσείς, έτσι. Γιατί πάντα κινούμαστε με τα στάνταρ του καθενός, αρκεί να είναι normal. Βασίλη, ο κόσμος επιλέγει να απευθυνθεί στα γραφεία μας, καθώς τα ραντεβού, τα οποία, όπως είπα, που προτείνουμε, είναι στοχευμένα. Θέλω να μου πεις όμως εσύ, ρε παιδί μου, απευθύνεται ένας άνθρωπος στο γραφείο και απευθύνεται κι άλλος ένας. Πώς θα τους φέρεις επικοινωνία, τι κοινά θα πρέπει να έχουν αυτοί οι δύο άνθρωποι για να κρίνεις εσύ ότι μπορεί και να ταιριάξουν. Η Έλενα με τον Κώστα, ας πούμε, παρουσιάζουν αυτά τα κοινά χαρακτηριστικά, άρα μπορεί να πετύχει το ραντεβού. Έλενα μου, ο κόσμος επιλέγει να απευθυνθεί στο γραφείο μας, όχι γιατί δυσκολεύεται στο να κάνει μία γνωριμία. Σε εμάς έρχονται άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν τον έναν και τη μία. Εμείς λοιπόν από τη δική μας την πλευρά καλούμαστε στον κάθε άνθρωπο που απευθύνεται στο γραφείο να τον φέρουμε σε επικοινωνία με άτομα με τα οποία έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά και κοινή προοπτική. Όταν δηλαδή έρχεται ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος είναι ελεύθερος και θέλει να κάνει οικογένεια, του προτείνουμε αντίστοιχα ανθρώπους οι οποίοι έχουν την ίδια προοπτική. Έρχονται άνθρωποι οι οποίοι έχουν βγει από ένα γάμο, άλλοι άνθρωποι είναι σε νεαρή ηλικία και παρόλο που έχουν παιδί θέλουν να ξανακάνουν οικογένεια, οπότε τους προτείνουμε ανθρώπους οι οποίοι αντίστοιχα επιθυμούν να ξανακάνουν οικογένεια. Έρχονται άνθρωποι που έχουν βγει από ένα γάμο, έχουν μεγάλα παιδιά και για εκείνους δεν αποτελεί προτεραιότητα το να ξανακάνουν παιδί και θέλουν παρόλα αυτά να κάνουν μια σοβαρή σχέση με προοπτική τη συμβίωση. Έρχονται άνθρωποι τρίτης και τέταρτης ηλικίας. Οπότε εμείς αρχικά κοιτάζουμε την προοπτική που έχει ο κάθε άνθρωπος για να του προτείνουμε κάτι ανάλογο. Εννοείται, πριν φέρουμε σε επικοινωνία δύο ανθρώπους, κοιτάζουμε να ταιριάζει το κομμάτι της διαμονής, το κομμάτι της ηλικίας, της εμφάνισης, του επίπεδου και του κοινωνικού και του μορφωτικού. Εννοείται, παίζει ρόλο και η οικογενειακή κατάσταση. Φυσικά. Έτσι ώστε το άτομο το οποίο θα γνωρίσετε να μην είναι απλά ένα ραντεβού. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει η ποσότητα, μας ενδιαφέρει η ποιότητα. Μας ενδιαφέρει τα άτομα τα οποία θα σας προτείνουμε να είναι άτομα τα οποία πραγματικά υπάρχει λόγος να τα γνωρίσετε. Για να βρείτε αυτό το οποίο αναζητάτε, τον έναν και τη μία αντίστοιχα. Έτσι είναι και εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να το τολμήσετε και να αλλάξετε τη ζωή σας. Είτε είστε σε μια σχέση που δεν σας ικανοποιεί και βλέπετε ότι δεν υπάρχουν έτσι, περιθώρια ούτε εξέλιξης, ούτε βελτίωσης, ούτε πρόκειται να καταλήξει κάπου όλο αυτό, αλλά φοβάστε να αλλάξετε αυτή την κατάσταση. Τώρα λοιπόν με την αλλαγή του χρόνου, νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να φύγετε από μια κατάσταση που δεν σας ικανοποιεί. Επίσης, φυσικά, όσοι είστε μόνοι, για να περάσετε καλά και τις γιορτές, γιατί έχει άλλη χάρη να έχεις έναν σύντροφο δίπλα σου, αλλά και γενικότερα και μετέπειτα τη ζωή σας, είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε να βγείτε από τη μοναξιά, να βγείτε από αυτό το καλούπι που έχετε μπει και να αλλάξετε τη ζωή σας. Βασίλη, θέλω να σε ρωτήσω επίσης κάτι που είναι πολύ σημαντικό και μας ρωτάει πολλοί κόσμος. Από τη στιγμή λοιπόν που ένας ενδιαφερόμενος απευθυνθεί σε εμάς και γίνει μέλος των γραφείων μας, πόσο χρονικό διάστημα χρειάζεται περίπου για να του κανονίσεις
την πρώτη συνάντηση, το πρώτο ραντεβού? Έλενα, από τη στιγμή που ένας ενδιαφερόμενος απευθυνθεί σε εμάς και γίνει μέλος, θα σου πω ποια είναι η διαδικασία. Εμείς από την πλευρά μας, λοιπόν, χρειαζόμαστε περίπου 2 με 3 εργάσιμες ημέρες για να επιλέξουμε από τα ενεργά μέλη που έχουμε ανθρώπους με τους οποίους βλέπουμε ότι το μέλος μας έχει κοινά χαρακτηριστικά και κοινή προοπτική. Χρειαζόμαστε λοιπόν το χρονικό διάστημα των 2 με περίπου 3 ημερών. Επιλέγουμε ορισμένα άτομα τα οποία βλέπουμε ότι και σας ταιριάζουν και τους ταιριάζετε και εσείς και σας κάνουμε προτάσεις. Οπότε από τη στιγμή που φέρουμε σε επικοινωνία 2 ανθρώπους, εννοείται οι άνθρωποι αυτοί μας ενημερώνουν για την έκβαση του ραντεβού. Εάν το ραντεβού πάει καλά, εμείς δεν ενοχλούμε τον ενδιαφερόμενο, αναμένουμε εξελίξεις από τα άτομα τα οποία έχουμε φέρει σε επικοινωνία. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάνει γνωριμία μέσω του γραφείου, η γνωριμία έχει πάει καλά, έχουν κάνει σχέση. Έχουμε ανθρώπους που έχουν συμβιώσει και μεγάλο χρονικό διάστημα και στην πορεία δεν τα έχουν βρει. Οπότε εμείς περιμένουμε ενημέρωση από εσάς για οτιδήποτε και αν προκύψει, για να συνεχίσουμε να σε εξυπηρετούμε και να σας κάνουμε νέες προτάσεις. Τώρα, αν ένας άνθρωπος βγει ένα ραντεβού και το ραντεβού δεν ευδοκιμήσει, από τη στιγμή που έχουμε την ενημέρωση αυτή, αντίστοιχα χρειαζόμαστε 2-3 εργάσιμες ημέρες για να επιλέξουμε ορισμένα νέα άτομα τα οποία βλέπουμε ότι είναι διαθέσιμα και υπάρχουν μεταξύ σας πολλά κοινά χαρακτηριστικά και κοινή προοπτική για να σας φέρουμε σε επικοινωνία. Και φυσικά, όπως είπε και ο κύριος Στάνος πριν, το OK το δίνουν και οι δύο πλευρές. Για να μπορέσετε να βγείτε λοιπόν ένα ραντεβού, πρέπει να συμφωνήσει και η μία πλευρά, αλλά και η άλλη ότι επιθυμεί την πραγματοποίηση αυτού του ραντεβού. Να τονίσουμε λοιπόν, αγαπημένες μας φίλες και φίλοι, ότι τα γραφεία μας διαθέτουν χιλιάδες αξιόλογα μέλη, όπως είπαμε και πριν και το λέμε συνέχεια, πανελλαδικά, από την Κύπρο και βεβαίως να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε και τα μέλη μας που ζουν μόνοι μας στο εξωτερικό, τους ομογενείς μας. Να τονίσουμε επίσης, κύριε Θάνο, ότι ο κόσμος παρακολουθεί πανελλαδικά τις τηλεοπτικές μας εκπομπές, οι οποίες προβάλλονται καθημερινά σε 12 τηλεοπτικούς σταθμούς. Αυτό άλλωστε δείχνει και τη δυναμική που έχουν τα γραφεία γνωριμιών και γάμου Θάνος. Απευθυνόμενοι λοιπόν στα γραφεία μας, εσείς που αναζητάτε τον κατάλληλο σύντροφο και έχετε το σκοπό να κάνετε μια σοβαρή σχέση με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας, εσείς που έχετε βγει από έναν γάμο, εσείς που είχατε μια απώλεια, αλλά επιθυμείτε να προχωρήσετε την προσωπική σας ζωή και να βρείτε έναν αξιόλογο σύντροφο. Και βεβαίως, όλοι εσείς οι φίλοι και φίλες που μας παρακολουθείτε και ανήκετε στην 3η και την 4η ηλικία και αναζητάτε έναν σύντροφο ζωής, τον άνθρωπο ο οποίος θα αποτελέσει για εσάς στήριγμα και θα σας δώσει ζωντάνια, απευθυνόμενοι στα γραφεία μας, δίνετε στον εαυτό σας τη δυνατότητα να γνωρίσει αρκετούς αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά με εσάς και προπάντων κοινή προοπτική. Να διευκρινίσουμε, κύριε Θάνο, ότι τα γραφεία γνωριμιών και γάμου Θάνος απευθύνονται και εξυπηρετούν όλο τον κόσμο, αρκεί φυσικά και εσείς που θα απευθυνθείτε σε εμάς να ζητήσετε κάτι σοβαρό, γιατί δεν μιλάμε για κάτι εφήμερο εδώ, ούτε είμαστε διαθέσιμοι για κάτι τέτοιο. Και βεβαίως κάτι σε λογικά πλαίσια, για να έχουμε και εμείς τη δυνατότητα από την πλευρά μας να μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε και να σας βρούμε αυτό που ψάχνετε. Βασίλη, θες να δώσω το τηλέφωνο? Θέλω να πω εγώ, συγγνώμη. Ναι, όχι, εννοείται. Είπες πριν, διότι παίζουμε σε πολλά κανάλια. Εμείς παίζουμε σε 12 κανάλια σχεδόν. Και δεν παίζουμε μία μέρα την εβδομάδα ή βάζουμε σε ένα κανάλι μία ώρα παραπάνω την εβδομάδα και περηφανευόμαστε και λέμε παίζουμε και μία ώρα. Εμείς παίζουμε με το μήνα, 30 μέρες το μήνα στο κάθε κανάλι. Δεν είμαστε μαγαζάκι, δεν είμαστε γραφιάκι, γιατί δεν υπάρχει ανταγωνιστής σε μας. Δεν μπορεί να μας ανταγωνιστεί κανείς, γιατί είμαστε το μεγαλύτερο γραφείο πανελλαδικά σε όλη την Ελλάδα, πιστεύω. Συνεργαζόμαστε με την Κύπρο και με ομογενείς του εξωτερικού. Δεν λέμε παραμύθια στον κόσμο, έχουμε γνωριμίες στο εξωτερικό εμείς και τις γνωριμίες που έχουμε θα σας συστήσουμε ανθρώπους. Δεν συστήνουμε ανθρώπους χωρίς να γίνονται μέλη. Εμείς πληρώνουν όλοι οι άνθρωποι και όταν γνωρίζεις ανθρώπους γνωστούς σου, τι να τους πεις, πλήρωσέ με για να σου γνωρίζεις ανθρώπους. Εμείς δεν είμαστε μαγαζάκι. Είμαστε επαγγελματίες σε αυτό που κάνουμε και να προσέξει ο κόσμος σε ποιο γραφείο θα πάει, σε ένα γραφείο που να έχει μεγάλο πελατολόγιο. Είναι όπως πας σε ένα μεγάλο κατάστημα με ρούχα και να έχει ποικιλία, να έχεις πιο πολλές πιθανότητες να βρεις αυτό που ψάχνεις. Έτσι είναι και ένα μεγάλο γραφείο. Μεγάλο γραφείο είναι αυτό που είναι μια οργανωμένη επιχείρηση. Μεγάλο γραφείο είναι αυτό που έχει χιλιάδες μέλη αποδεδειγμένα, όχι με λόγια και όχι να λέμε πως έχουμε τόσα χρόνια και πως είμαστε μορφωμένοι σε αυτό που κάνουμε. Δεν υπάρχει μορφωμένος αυτό. Από τη στιγμή που είσαι κοινωνικός άνθρωπος, έχεις τη γνώση, είσαι επαγγελματίας σε αυτό που κάνεις, αγαπάς τον άνθρωπο, εκεί είναι το αποδεδειγμένο γραφείο,
Εκεί είναι το πιστοποιημένο γραφείο από τις επιτυχίες που έχει. Και το λέω και πάλι, γιατί ακούω κάτι γραφεία, έχουμε πτυχίο, έχουμε χαρτί. Αυτά τα πράγματα να μην τα πιστεύει ο κόσμος. Έτσι. Και εμείς έχουμε και πάρα πολλά συστημένα μέλη. Εμείς θέλουμε να καλούμε τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Ο κόσμος μας ξέρει όλα αυτά τα χρόνια, μας παρακολουθεί. Είστε πολλοί εσείς λοιπόν, ειδικά αυτή την όμορφη περίοδο που βιώνετε τη μοναξιά. Και καλό είναι να μην περιμένετε να αλλάξει ο χρόνος, από τώρα να κάνετε την κίνηση αυτή, να απευθυνθείτε στα γραφεία μας. Όσοι λοιπόν έχετε τη δυνατότητα και είστε κοντά, είστε στην Αθήνα ή έχετε τη δυνατότητα να έρθετε από τα γραφεία μας, καλέστε μας στο 210 36 43 796 και στο 690 85 11 911. Κλείστε το ραντεβού σας και ελάτε από κοντά να κάνουμε μια ωραία συζήτηση για να δούμε και εμείς από τη δική μας την πλευρά τι μπορούμε να κάνουμε για να σε εξυπηρετήσουμε. Όσοι λοιπόν δεν έχετε τη δυνατότητα να έρθετε από κοντά, λόγω της απόστασης, μπορείτε να μας καλέσετε, να κάνουμε μια τηλεφωνική επικοινωνία. Θα φροντίσουμε να σας δούμε είτε μέσω Viber είτε μέσω Skype. Πλέον μας βολεύει πάρα πολύ η τεχνολογία. Έχει βοηθήσει πολύ. Έτσι, οπότε ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται μακριά, μπορούμε εμείς να τον δούμε, να κάνουμε μια ωραία συζήτηση και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να σε εξυπηρετήσουμε. Όπως είπες και εσύ, Έλληνα, δεχόμαστε όλους τους ανθρώπους. Έρχονται νέα παιδιά που είναι 25-27 ετών και θέλουν να κάνουν μια σοβαρή σχέση, γιατί πλέον έχει δυσκολέψει το σοβαρό. Το να κάνεις μια γνωριμία την κάνεις πάρα πολύ εύκολα. Το να βρεις όμως κάτι το οποίο θα έχει προοπτική εξέλιξη, εκεί δυσκολεύεται ο κόσμος. Εμένα μου το λες, το συζητάω και επιλέγει ο κόσμος να απευθυνθεί σε εμάς. Έτσι είναι. Έρχονται άνθρωποι που θέλουν να κάνουν οικογένεια. Έρχεστε εσείς που ανήκετε στην τρίτη και στην τέταρτη ηλικία. Άλλοι έχετε βγει μετά από πολλά χρόνια από ένα γάμο και είναι πάρα πολύ δύσκολο το να προχωρήσετε μπροστά και να βρείτε ένα σύντροφο ζωής. Από μία σχέση πολλών ετών, έτσι. Γιατί αυτό είναι ακόμα χειρότερο από το γάμο. Στο γάμο πες κάτι έγινε τουλάχιστον. Κάναμε ένα γάμο, μπορεί να κάναμε και ένα παιδί. Αν έχεις όμως πολλά χρόνια μία σχέση και τελικά δεν καταλήγεις στο επιθυμητό αποτέλεσμα, είναι ακόμα χειρότερο. Το πιο δύσκολο είναι την απώλεια. Το δύσκολο είναι όταν ένας άνθρωπος έχει χάσει τον σύντροφό του. Ναι, εννοείται αυτό. Και αυτές οι περιπτώσεις είναι πάρα πολύ δύσκολες. Όλοι λοιπόν εσείς που μας παρακολουθείτε και θέλετε να αλλάξετε την προσωπική σας ζωή προς το καλύτερο, εμείς σας καλούμε να απευθυνθείτε σε εμάς και θα φροντίσουμε να βρούμε μία λύση στο ζήτημα το οποίο σας απασχολεί. Να συνεχίσουμε με αγγελίες. Βεβαίως. Μία κυρία 60 ετών, η οποία είναι κάτοικος Αθηνών, είναι αγρονόμος, τοπογράφος, μηχανικός και είναι εργαζόμενη σε ειδική υπηρεσία του Υπουργείου ΠΕΧΟΔΕ. Είναι μια φινετσάτη γυναίκα, έχει θαυμάσιο χαρακτήρα και σημαντική ανθρωπιστική δράση. Οικονομικά είναι ανεξάρτητη. Με αγάπη στα καλλιτεχνικά, αναζητά ένα σύντροφο ηλικίας έως περίπου 70 ετών. Βασική προϋπόθεση ο κύριος να είναι καλλιεργημένος, με ήρεμο και διαλλακτικό χαρακτήρα. Στο ναύπλιο, ένα νέο παλικάρι 29 ετών είναι χειριστής ταχύπλοου και είναι εργαζόμενος σε τουριστικό γραφείο ενοικίας σκαφών. Εμφανίσιμο παλικάρι, εργατικό, σταθερό στις απόψεις του και οργανωτικό παιδί. Οικονομικά είναι ανεξάρτητος, λατρεύει πάρα πολύ τις αθλητικές δραστηριότητες και επιθυμεί μια γνωριμία με απότερο σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Η διαμονή είναι υποσυζήτηση, αρκεί να βρει την κατάλληλη σύντροφο. Στην καρδίτσα, η κυρία είναι 36 ετών. Είναι μέτοχος σε οικογενειακό αποστακτήριο Τσίπουρου, εμφανίσιμη, συγκροτημένη και πνευματώδης. Οικονομικά είναι αποκατεστημένη, λατρεύει πάρα πολύ τη μόδα και τις εκδρομές, έχει ως χόμπι την ζαχαροπλαστική και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια με έναν κύριο ηλικίας έως περίπου 45 ετών από την ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλίας. Στην Αθήνα ο κύριος είναι 71 ετών, είναι μεσίτης ακινήτων με δικό του γραφείο στα βόρεια προάστια, πάρα πολύ δραστήριος άνθρωπος, νεανικού παρουσιαστικού, κοσμοπολίτης, εξωστρεφής και δυναμικός, ευκατάστατος, λατρεύει πάρα πολύ τις καλές τέχνες και την υγιεινή ζωή και αναζητάει μία σύντροφο ζωής ηλικίας έως περίπου 65 ετών. Βασική προϋπόθεση η κυρία να είναι φινετσάτη, καλλιεργημένη και να έχει ευχάριστη προσωπικότητα. Στην Βέρεια η κυρία είναι 47 ετών, είναι δημόσιος υπάλληλος, είναι διαζευμένη, έχει ένα παιδί ανεξάρτητο, οπότε δεν έχει οικογενειακές υποχρεώσεις, είναι πάρα πολύ ελκυστική, πρόσχαρη, οικονομικά ανεξάρτητη, φυσιολάτρης. Αναζητάει λοιπόν έναν σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Συμμαθίας ιδανικά, να είναι ευπαρουσίαστος, απλός και ευγενικός με προοπτική τη συμβίωση. Στο Γήθιο ο κύριος είναι 35 ετών και είναι γεωργός βιολογικών καλλιεργειών. Ο άνθρωπος είναι ελεύθερος και βεβαίως αναζητάει μία σύντροφο για να δημιουργήσει οικογένεια. Είναι ευπαρουσίαστος, ειλικρινής και υπεύθυνος. Οικονομικά είναι ανεξάρτητος. Έχει χόμπι την ιστιοπλοεία και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Και όπως αναφέραμε, αναζητάει μία σύντροφο έως και την ηλικία του. Κατά προτίμηση από την ευρύτερη περιοχή της Λακωνίας, με προοπτική να κάνει σοβαρή σχέση, συμβίωση και αν βρει την κατάλληλη σύντροφο να δημιουργήσει οικογένεια. Στην Σιτία η κυρία είναι 31 ετών, είναι διοργανώτρια συνεδρίων και εργάζεται σε ένα μεγάλο τουριστικό γραφείο, εντυπωσιακής εμφάνισης, ευχάριστη προσωπικότητα, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες τη γιόγκα και τη φωτογραφία, λατρεύει πάρα πολύ τις γαστρονομικές δημιουργίες
και βεβαίως αναζητάει έναν αξιόλογο σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή του Λασιθίου ή και του Ηρακλείου, με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Η διαμονή είναι υποσυζήτηση. Στην Κέρκυρα ο κύριος είναι 56 ετών, είναι έμπορος ανταλλακτικών αυτοκινήτων, δεν έχει οικογενειακές υποχρεώσεις ο άνθρωπος, είναι χωρισμένος και έχει 2 παιδιά ανεξάρτητα. Είναι ένας κύριος γοητευτικός, αυτοδημιούργητος, ποιοτικός και ευγενής, οικονομικά είναι εύρωστος, έχει ιδιόκτητες κατοικίες στην Κέρκυρα και την Πάτρα, λατρεύει πάρα πολύ τις εκδρομές και αναζητάει μια αξιόλογη σύντροφο έως και την ηλικία του, με προοπτική τη συμβίωση ή ακόμα και το γάμο. Στα Τρίκαλα, μια κυρία 53 ετών, είναι γυναικολόγος, γοητευτική, δημιουργική, ιδιαίτερα επικοινωνιακή και γλυκομίλητη, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες όπως η μουσική, το θέατρο και η κυπουρική και αναζητάει έναν αξιόλογο σύντροφο με προοπτική τη συμβίωση. Και κλείνω με το Ρέθυμνο, σε έναν κύριο 49 ετών. Ο άνθρωπος είναι ιδιοκτήτης θερμοκηπίου και βιολογικών ελαιώνων. Ο άνθρωπος είναι χωρισμένος, έχει ένα παιδάκι μικρό. Παρ' όλα αυτά, σκέφτεται, εάν βρει την κατάλληλη σύντροφο, να ξανακάνει οικογένεια. Είναι ευπαρουσίαστος, καλλιεργημένος με άριστους τρόπους συμπεριφοράς. Οικονομικά είναι αποκατεστημένος, λατρεύει πάρα πολύ την ποιοτική ζωή και αναζητάει μία σύντροφο ευπαρουσίαστη, ειλικρινή και υπεύθυνη για να δημιουργήσει οικογένεια. Κύριε Θάνο, είναι λίγες οι φορές που καταφέρνουμε, θα έλεγα, να παραμείνουμε συνεπείς στους στόχους που θέτουμε στην αρχή της χρονιάς. Πολλές φορές δεν ξέρω, ξεχνιόμαστε ή δεν εστιάζουμε στο πώς τελικά θα καταφέρουμε να τους κάνουμε πραγματικότητα. Γιατί όμως πιστεύετε ότι συμβαίνει αυτό? Γιατί ξεκινάμε όλοι, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην το κάνει, με έναν απολογισμό της προηγούμενης χρονιάς, τι κάναμε, τι δεν κάναμε, και με το να θέσουμε νέους στόχους για την καινούργια χρονιά. Βλέπουμε όμως ότι στον απολογισμό αυτό κάτι δεν έχει πάει καλά. Έχουμε θέσει κάποιους στόχους και τελικά είτε δεν τους έχουμε υλοποιήσει, είτε δεν έχουμε καν προσπαθήσει. Σίγουρα, Έλληνα, και αν ο στόχος είναι αυτός που δεν υλοποιήσαμε τη σχέση να βρούμε κάποιον σύντροφο, αυτό είναι το πιο βασικό και γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Να μας πάρουν τηλέφωνο στο 2-10-36-43-796 και στο 69-085-11-9-11. Και θέλω να τονίσω, Έλληνα, επειδή τώρα λόγω γιορτών σίγουρα έχουμε παραπάνω εγγραφές, στα άτομα στη Θεσσαλία, γιατί έχουν πάθει μεγάλες ζημιές ο κόσμος, και μου πήρε μια κυρία και μου λέει: κύριε Θάνο, είχατε πει σε κάποια εκπομπή, διότι στις γυναίκες που έχουν μικρό παιδί δεν παίρνετε εγγραφή. Αυτό ισχύει σε όλη τη Θεσσαλία. Σε γυναίκες που είναι έως 40 ετών, που έχουν μικρά παιδιά, δεν παίρνω εγγραφή. Και δεν έχει σημασία, το κάνω και δώρο στις γιορτές. Πάρα πολύ ωραία, κύριε Θάνο, μπράβο. Ειλικρινά, αυτό είναι και πολύ σημαντικό για όλες τις γυναίκες που μπορεί να μην έχουν και την οικονομική δυνατότητα λόγω του παιδιού και των ζημιών που έχουν υποστεί. Θα ήθελα... προσθέσω, Έλενα μου, ότι όπως είπες και εσύ, το θέμα είναι να προσπαθήσετε για να πετύχετε τους στόχους που έχετε θέσει. Γιατί πολλοί άνθρωποι προσπαθούν και μπορεί να μην πετύχουν, αλλά τουλάχιστον έχεις προσπαθήσει. Το θέμα είναι να μην θέτεις καθόλου το στόχο και να μην κάνεις τίποτα για να το πετύχεις. Ή να θέτεις το στόχο και να μην κάνεις τίποτα για να το πετύχεις. Άλλο, το θέμα είναι να προσπαθήσεις. Όσοι λοιπόν έχετε ανάγκη από συντροφικότητα, κάντε το βήμα, απευθυνθείτε στα γραφεία μας. Πιστέψτε μας ότι κερδισμένοι θα βγείτε από την όλη διαδικασία. Εδώ πέρα θα γνωρίσετε αξιόλογους ανθρώπους, θα γνωρίσετε ανθρώπους οι οποίοι αναζητάνε ό,τι και εσείς. Οπότε, εάν σας απασχολεί το θέμα το να βρείτε σύντροφο για να δημιουργήσετε οικογένεια, εάν είστε χωρισμένοι, έχετε βγει από ένα γάμο, έχετε κάνει τα παιδιά σας και αναζητάτε συντροφικότητα, μια σοβαρή σχέση και μια συμβίωση. Όσοι ανήκετε στην 3η και στην 4η ηλικία και είστε μόνοι σας, θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη ευκαιρία την περίοδο αυτή να το τολμήσετε, να απευθυνθείτε σε εμάς και πιστεύουμε ότι το 2025 θα σας βρει διπλούς. Μακάρι. Και τριπλούς με το να κάνετε οικογένεια. Ακριβώς. Κύριε Θάνο, επειδή το νέο ημερολογιακό έτος οδηγεί σε μια αίσθηση ανανέωσης και ελπίδας για να ζήσουμε καλύτερα, πιο ποιοτικά, για να απολαύσουμε και να ευχαριστηθούμε με μια καλύτερη ζωή σε όλα τα επίπεδα, καλό είναι να κάνουμε πράξη αυτά που σκεφτόμαστε, όπως άλλωστε είπε και ο Βασίλης. Δηλαδή, θα πρέπει να προσπαθήσουμε για να το πετύχουμε. Αν μείνουμε απλά στη σκέψη, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα και απλά θα χάσουμε κι άλλον ένα χρόνο. Αν δηλαδή, αγαπημένε μου, τώρα εσύ που μας παρακολουθείς, τηλεθεατή και τηλεθεάτρια, αναζητάς έναν σύντροφο και δεν κάνεις κάτι ουσιαστικό για να το πετύχεις αυτό το στόχο που θα έχεις θέσει, τότε σίγουρα δεν θα έρθει από μόνο του, γιατί στην Αθηνά και χειρακίνη όλα σε αυτή τη ζωή. Πρέπει να το τολμήσεις και αν το τολμήσεις, θα το πετύχεις. Ο επιμένων άλλωστε νικά. Βασίλη, δώσε αν θέλεις ακόμα μια φορά τα τηλέφωνα στα οποία μπορεί να επικοινωνήσει ο κόσμος που ενδιαφέρεται, έτσι έστω να μάθει, να πληροφορηθεί πώς λειτουργούν τα γραφεία μας. Γιατί δεν υπάρχει κάποια ούτε υποχρέωση ούτε χρέωση στην ενημέρωση που θα σας κάνει ο κ. Θάνος και ο Βασίλης στο πρώτο ραντεβού που θα κάνετε μαζί τους, είτε τηλεφωνικά είτε διαζώσεις. Οπότε
δεν έχετε να χάσετε και κάτι με το να το τολμήσετε. Χαμένοι θα βγουν αν δεν το τολμήσουν. Ακριβώς. Λοιπόν, μπορείτε να μας καλέσετε στο 210-36-43-796 και στο 690-85-11-911. Να δώσω και την ιστοσελίδα μας στο thanosdating.gr, που όπως ανέφερα και νωρίτερα, μπορείτε να μπείτε να δείτε πληροφορίες για τον τρόπο λειτουργίας του γραφείου, να δείτε και αγγελίες μελών που μας έχουν δώσει την έγκρισή τους ότι επιθυμούν να δημοσιεύσουμε την αγγελία τους και από την περιοχή που είσαστε. Μπορείς λοιπόν μέσω της ιστοσελίδας να αναζητήσεις αγγελίες μελών από την περιοχή που είσαι και σε αφορά. Να συνεχίσω και με αγγελίες, Έλληνα, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη προσέλευση του κόσμου την περίοδο αυτή. Ειδικά και λόγω τώρα των με τις γιορτές, δεν το συζητάμε αυτό. Ο κόσμος θέλει να κάνει την κίνηση, να αλλάξει την προσωπική του ζωή προς το καλύτερο. Είναι μια πολύ όμορφη κίνηση. Και για τον εαυτό μας είναι το μεγαλύτερο δώρο. Να βρούμε έναν σύντροφο που θα μας καταλαβαίνει, που θα μπορούμε να πορευτούμε, που θα υπάρχει επικοινωνία, που θα υπάρχουν κοινά στοιχεία και κοινές βλέψεις για το μέλλον. Μετά την υγεία είναι το πιο σημαντικό. Συμφωνώ. Λοιπόν, είναι μια κυρία 40 ετών, η οποία είναι κάτοικος Αθηνών, εργάζεται ως διαιτολόγος, διατροφολόγος και είναι υπεύθυνη διαιτολογικού τμήματος σε ιδιωτικό μεευτήριο. Είναι μια γυναίκα ελεύθερη, ελκυστική, εκλεπτισμένη με δυναμική προσωπικότητα, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει ενδιαφέροντα όπως η μόδα και η λογοτεχνία και αναζητάει έναν αξιόλογο σύντροφο με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Στα Χανιά, ένας κύριος ο οποίος ανήκει στην 4η ηλικία, είναι 82 ετών. Ο άνθρωπος είναι συνταξιούχος, πολιτικός, μηχανικός. Είναι ένας άνθρωπος υγιής, δραστήριος. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν είναι χήρος, πάρα πολύ γοητευτικός, δυναμικός με ήθος και αξίες, οικονομικά είναι αποκατεστημένος, αγαπάει πάρα πολύ το περπάτημα και το διάβασμα και αναζητάει μία σύντροφο ζωής, ηλικίας έως περίπου 75 ετών, βασική προϋπόθεση η κυρία να είναι φινετσάτη, πρόσχαρη και ειλικρινής και δεν έχει θέμα στο κομμάτι της διαμονής. Η διαμονή του είναι υποσυζήτηση, πάει πανελλαδικά. Στην Αθήνα, μια νέα κοπέλα 26 ετών, είναι βοηθός φαρμακείου, εντυπωσιακή, καλλιεργημένη, συνειδητοποιημένη με σταθερό χαρακτήρα, οικονομικά είναι ανεξάρτητη, φιλότεχνη, έχει ενδιαφέροντα όπως η άσκηση και η υγιεινή διατροφή, επιθυμεί γνωριμία με απότερο σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Είδες, Έλενα, ένας κύριος 82 ετών, ο οποίος ανήκει στην 4η ηλικία και απευθύνθηκε στο γραφείο με σκοπό να βρει μια σύντροφο ζωής και βλέπεις και μια νέα κοπέλα που είναι 26 ετών, η οποία απευθύνθηκε σε εμάς για να βρει σύντροφο για να κάνει σοβαρή σχέση. Φυσικά. Εξυπηρετούμε όλες τις ηλικίες, όλα τα επαγγέλματα. Δεν κρίνουμε τον κάθε άνθρωπο ανάλογα με την οικονομική του κατάσταση, ούτε με το επαγγελμά του, ούτε ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους με το πορτοφόλι τους. Δεν το κοιτάμε αυτό, κύριε Θάνο. Το τονίζω εγώ, γιατί υπάρχουν και γραφεία που κάνουν έτσι κάποιες διακρίσεις. Εμείς, Έλληνα, δεν κάνουμε διακρίσεις και θέλω να πω, Έλληνα, εδώ σε όλο τον κόσμο, σε αυτούς που είναι ελεύθεροι, να μην κοιτάνε μόνο την καριέρα, τα αγαθά. Καλή είναι και η καριέρα σίγουρη και η δουλειά πάνω απ' όλα, η υγεία και τα αγαθά. Αλλά η οικογένεια και ειδικά όταν δημιουργείς οικογένεια και κάνεις παιδιά, όσα και κτίρια να έχεις, ένα παιδί δεν αγοράζεται με όσα και κτίρια να έχεις. Και είναι και πολύ σημαντική και η συντροφικότητα, γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έχουν κάνει οικογένεια, να έχουν βγει από ένα γάμο, είτε έχουν μια απώλεια και έχουν ανάγκη από έναν σύντροφο στη ζωή τους. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Να προχωρήσουμε όμως στις αγγελίες. Βεβαίως, γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Στο Πήλιο, ο κύριος είναι 34 ετών, ηλεκτροσυγκολητής μεταλλικών κατασκευών και είναι και ιδιοκτήτης παραδοσιακού σαλέ. Εμφανίσιμος, ελεύθερος, δεν έχει δημιουργήσει οικογένεια, αθλητικός, εξωστρεφής, οικονομικά ανεξάρτητος, έχει ως χόμπι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, την ποδηλασία και την κολύμβηση και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια. Εδώ η κυρία είναι 35 ετών, είναι πολίτρια σε επώνυμο οίκο μόδας και είναι κάτοικος Ζηρίχης. Στη Ζηρίχη, Έλληνα, υπάρχουν 55.000 Έλληνες. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που λόγω της κρίσης τα τελευταία χρόνια έχουν επιλέξει να μετακατασταθούν. Η κοπέλα λοιπόν είναι ελεύθερη, εντυπωσιακή και έχει ευχάριστη προσωπικότητα. Οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες στη γυμναστική, τη ζωγραφική και την οικολογία και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια. Η διαμονή είναι υποσυζήτηση. Θα την ενδιέφερε, εάν έβρισκε τον κατάλληλο σύντροφο, να επιστρέψει και στην Ελλάδα. Στην Τρίπολη, ο κύριος είναι 41 ετών, πρώτος μηχανικός του εμπορικού ναυτικού, εμφανίσιμος, ήπιων τόνων, με πίστη στις παραδοσιακές αξίες και το θεσμό της οικογένειας, οικονομικά αποκατεστημένος, λατρεύει τις αποδράσεις, έχει ως χόμπι τις καταδύσεις και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια. Στο Αίγυο, μια κυρία 59 ετών, καθηγήτρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, δεν έχει οικογενειακές υποχρεώσεις, εξαιρετικά εμφανίσιμη, ευγενική και συμπονετική, οικονομικά ανεξάρτητη, φιλότεχνη, αναζητά έναν σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου, ηλικίας έως περίπου 65 ετών, βασική προϋπόθεση ο κύριος να είναι ευπαρουσίαστος, δοτικός με παιδεία και ευγένεια. Στην Αθήνα, ένας κύριος 54 ετών, μηχανικός αεροσκαφών, εργαζόμενος σε αεροπορική εταιρεία,
δεν έχει οικογενειακές υποχρεώσεις, εγωιτευτικός, ιδιαίτερα ρομαντικός, έντιμος, οικονομικά ανεξάρτητος, λατρεύει πάρα πολύ την τεχνολογία και επιθυμεί να γνωρίσει μια κυρία εμφανίσιμη, ποιοτική και αισιόδοξη. Στο Ρέθυμνο, μια κυρία 36 ετών είναι προϊσταμένη σε εταιρεία τροφοδοσίας χώρων μαζικής εστίασης, πάρα πολύ όμορφη, έχει άψογο χαρακτήρα και αρχές, οικονομικά είναι ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες στη ζωγραφική, τη μόδα και την κεραμική, λατρεύει πάρα πολύ την ήρεμη οικογενειακή ζωή και τις αποδράσεις στη φύση και αναζητά έναν κατασταλαγμένο σύντροφο από την ευρύτερη περιοχή της Κρήτης με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Στην Αίγινα, η κυρία είναι 68 ετών, συνταξιούχος συμβολογράφος, φινετσάτη, λεπτή, καλλιεργημένη και ευαίσθητη, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει ιδιόκτητες κατοικίες στην Αίγινα και την Αθήνα, νοικοκυρά και αναζητά έναν αξιόλογο σύντροφο με προοπτική τη συμβίωση. Η διαμονή της κυρίας είναι υποσυζήτηση. Στη Χαλκιδική, ο κύριος είναι 45 ετών, επιχειρηματίας δραστηριοποιούμενος στον κλάδο της εστίασης, ελεύθερος, ευπαρουσίαστος, εξαιρετικά καλλιεργημένος, με ευχάριστη προσωπικότητα, οικονομικά αποκατεστημένος, αγαπάει την ποιοτική ζωή, λατρεύει τα θαλάσσια σπορ και επιθυμεί να δημιουργήσει οικογένεια. Κλείνω με τη Σαλαμίνα, μια κυρία 32 ετών, διακοσμήτρια, εξωτερικός συνεργάτης, εργαζόμενη σε εταιρεία με επιπλώσεις καταστημάτων, πολύ όμορφη, δημιουργική, αισιόδοξη, οικονομικά ανεξάρτητη, έχει αγαπημένες συνήθειες στο τζόκινγκ και το χορό και επιθυμεί γνωριμία με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Κάπου εδώ, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, θα κλείσουμε και τη σημερινή εκπομπή, θα σας αποχαιρετήσουμε, ωστόσο σας περιμένουμε καθ' όλη τη διάρκεια των γιορτών, που ξέρουμε ότι είναι πολύ σημαντική περίοδος για όλους και όλοι αναζητάμε το κάτι παραπάνω και το κάτι καλύτερο. Σας περιμένουμε λοιπόν στα γραφεία μας να επικοινωνήσετε μέσω του τηλεφώνου που αναγράφετε στην οθόνη σας, να μιλήσετε με τον κύριο Θάνο και τον Βασίλη και να βοηθήσετε τον εαυτό σας να μπει το καινούριο έτος πολύ διαφορετικά, πολύ πιο αισιόδοξα, πολύ πιο ευχάριστα. Είμαστε εδώ, είμαστε δίπλα σας, εννοείται πάντα, τόσα χρόνια άλλωστε. Ο κύριος Θάνος κάνει αυτό το λειτουργήμα με απόλυτη επιτυχία. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε και φυσικά να κάνετε το βήμα που θα αλλάξει τη ζωή σας. Σας ευχαριστούμε όλους, να έχετε μια υπέροχη νύχτα. Καληνύχτα κύριε Θάνο, καληνύχτα Βασίλη. Καληνύχτα Έλενα και καληνύχτα σε όλο τον κόσμο.